Μάθημα 1. Fashion Forward. Έχετε δει τις τελευταίες τάσεις στο street style? Ναι, έχω. Φαίνεται ότι όλοι γίνονται fashion bloggers στις μέρες μας. Δικαίωμα, το ίδιο νιώθω κι εγώ. Το street style είναι τόσο μοναδικό και εκφραστικό. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως οι άνθρωποι αναμειγνύουν διαφορετικά στυλ για να δημιουργήσουν κάτι νέο. Μου αρέσει το πώς αντικατοπτρίζει μεμονωμένες προσωπικότητες. Ποιο είναι το αγαπημένο σου street style look? Θαυμάζω πολύ τα υπερμεγέθη σακάκια που συνδυάζονται με σικάτα αξεσουάρ. Κάνουν τέτοια δήλωση. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Όλα είναι θέμα αυτοπεποίθησης, έτσι δεν είναι? Οριστικά. Και το καλύτερο μέρος είναι ότι ο καθένας μπορεί να το πετύχει με τη σωστή στάση. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πως η μόδα μπορεί να ενδυναμώσει τους ανθρώπους να εκφραστούν. Μάθημα 2. Αντιμετώπιση ανησυχιών. Είμαι ανοιχτός να αντιμετωπίσω τις ανησυχίες σας. Τι σας ανησυχεί συγκεκριμένα? Έχω αγχωθεί για την επερχόμενη παρουσίαση. Αυτό είναι κατανοητό. Οι παρουσιάσεις μπορεί να προκαλούν νευρικότητα. Ναι, ειδικά όταν θέλεις να κάνεις καλή εντύπωση. Έχετε εξασκήσει την ομιλία σας? Λίγο, αλλά ακόμα νιώθω προετοίμαστος. Ίσως θα μπορούσαμε να το αντιμετωπίσουμε μαζί. Αυτό θα βοηθούσε πραγματικά. Θα εκτιμούσα κάποια σχόλια. Φυσικά. Μπορούμε να το κάνουμε μια διασκεδαστική πρόβα. Μάθημα 3. Πρόσκληση σε πάρτι γενεθλίων. Κοίτα, με έχουν καλέσει σε ένα πάρτι γενεθλίων. Θέλεις να πας μαζί μου? Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Ποιος φιλοξενεί το πάρτι? Είναι φίλος από τη δουλειά. Πάντα κάνει καταπληκτικά πάρτι. Έχω ακούσει υπέροχα λόγια για αυτούς. Ποιο είναι το θέμα φέτος? Θα είναι μια περιστασιακή συνάντηση με παιχνίδια και φαγητό. Αυτό ακούγεται τέλειο. Λατρεύω τα περιστασιακά πάρτι. Κι εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Σκοπεύετε να φέρετε ένα δώρο? Σκέφτηκα να του πάρω κάτι προσωπικό, όπως μια προσαρμοσμένη κούπα. Μάθημα 4. Προέλευση των υλικών. Είναι ενδιαφέρον πως ορισμένα υλικά δεν προέρχονται από το βασιλείο τους. Δικαίωμα. Για παράδειγμα, πολλά μέταλλα βρίσκονται σε ορεινά ποτάμια. Ναι, και μετά μεταφέρονται σε εργοστάσια για διήλυση και μεταλλοτεχνία. Είναι εκπληκτικό πως η φύση μας παρέχει πόρους. Απολύτως. Σας κάνει να εκτιμάτε τη δεξιοτεχνία που εμπλέκεται. Συμφωνώ. Κάθε κομμάτι έχει μια ιστορία πίσω του. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο βασιζόμαστε σε αυτά τα υλικά? Όλη την ώρα. Είναι απαραίτητο για τόσες πολλές βιομηχανίες. Ναι, και είναι σημαντικό να τα χρησιμοποιείτε με βιώσιμο τρόπο. Μάθημα 5. Ιστορικό πλαίσιο. Πολλοί άνθρωποι φυλακίστηκαν και φυλακίστηκαν εκείνη την περίοδο. Ναι, και δεν επηρέασε μόνο άτομα αλλά και τις οικογένειές τους. Το ξέρεις αυτό καλύτερα από εμένα. Έλαβα μια λεπτομερή αναφορά σχετικά.
Είναι αποκαρδιωτικό να σκέφτεσαι αυτές τις εμπειρίες. Είναι πραγματικά. Η ιστορία έχει τον τρόπο να επαναλαμβάνεται αν δεν είμαστε προσεκτικοί. Ακριβώς. Πρέπει να μάθουμε από το παρελθόν για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει για την ευαισθητοποίηση? Η εκπαίδευση είναι το κλειδί. Πρέπει να μοιραστούμε αυτές τις ιστορίες ευρύτερα. Συμφωνώ. Είναι ζωτική σημασίας να συνεχιστεί η συζήτηση. Μάθημα 6. Αντίθετες ιδέες. Είναι ενδιαφέρον πως ένα φτερό είναι ελαφρύ, αλλά ένας ελέφαντας είναι βαρύς. Ναι. Είναι μια τέλεια αναλογία για αντίθετες ιδέες. Ακριβώς. Η ζάχαρη είναι γλυκιά, αλλά το λεμόνι είναι ξινό. Αυτές οι αντιθέσεις μπορούν να μας διδάξουν πολλά για την ισορροπία στη ζωή. Απολύτως. Όλα έχουν να κάνουν με την εκτίμηση των διαφορών. Και κατανοώντας ότι και οι δύο πλευρές έχουν τη δική τους αξία. Ακριβώς. Η ζωή είναι ένας συνδυασμός γλυκών και ξινών στιγμών. Είναι αυτό που κάνει τις εμπειρίες μας πιο πλούσιες και πιο σύνθετες. Ναι. Η αγκαλιά αυτών των αντιθέσεων μπορεί να οδηγήσει σε προσωπική ανάπτυξη. Μάθημα 7. Αλληλεπικαλυπτόμενες ώρες εργασίας. Νομίζω ότι έχουμε καθορίσει κάποιες αλληλεπικαλυπτόμενες ώρες εργασίας. Ναι, ήταν πολύ χρήσιμο για τη συνεργασία. Μας επιτρέπει να επικοινωνούμε σε πραγματικό χρόνο, κάτι που είναι απαραίτητο. Οριστικά. Κάνει τις ενημερώσεις του έργου πολύ πιο εύκολες. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορούμε να συλλέξουμε ιδέες μαζί αποτελεσματικά. Ακριβώς. Ενισχύει τη δημιουργικότητα και την ομαδική εργασία. Έχετε παρατηρήσει βελτίωση στην παραγωγικότητά μας? Απολύτως. Νιώθω ότι κάνουμε περισσότερα. Είναι υπέροχο να βλέπουμε πόσο αποτελεσματική επικοινωνία μπορεί να βελτιώσει τη δουλειά μας. Μάθημα 8. Τοπική κουζίνα. Δεν είμαστε σίγουροι τι να παραγγείλουμε από το μενού. Ξέρω. Είναι πάντα μια δύσκολη απόφαση σε νέα μέρη. Άκουσα ότι η σπεσιαλιτέ είναι το τοπικό πιάτο. Αυτό συνέστησε ο σερβιτόρος, σωστά. Ναι, φαίνονταν πολύ ενθουσιώδης γι' αυτό. Ίσως πρέπει να το δοκιμάσουμε. Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσετε τον πολιτισμό. Επιπλέον, είναι πάντα διασκεδαστικό να δοκιμάζεις κάτι νέο. Ακριβώς. Ας το παραγγείλουμε και ας δούμε τι γεύση έχει. Μάθημα 9. Αθλητικό σύστημα. Φαίνεται ότι η χώρα έχει κατακλειστεί από το επαγγελματικό της αθλητικό σύστημα. Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο αθλητισμός μπορεί να ενώσει τους ανθρώπους. Αλλά εγείρει επίσης ερωτήματα σχετικά με τις προτεραιότητες, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Για τον ένα ή τον άλλο λόγο, οι ΗΠΑ επέλεξαν μια διαφορετική προσέγγιση. Δικαίωμα. Είναι ένα μοναδικό μοντέλο σε σύγκριση με άλλες χώρες. Αναρωτιέμαι πως αυτό επηρεάζει τους αθλητές και την εξέλιξή τους. Σίγουρα επηρεάζει τις ευκαιρίες και τα συστήματα υποστήριξής τους. Είναι ενδιαφέρον να αναλύσουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα ενός τέτοιου συστήματος. Ναι,
και πυροδοτεί πολλές συζητήσεις για τον αθλητικό πολιτισμό. Μάθημα 10. Κοινή επιτυχία. Φαίνεται ότι ο Γκίλμπαρτ πίστευε ότι ο Σάλαβαν είχε τα περισσότερα εύσημα για τις οπερέτες τους. Ναι, αυτό είναι ένα κοινό θέμα στις συνεργασίες, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μπορεί να είναι απογοητευτικό όταν οι συνεισφορές δεν αναγνωρίζονται εξίσου. Αναρωτιέμαι πώς ένιωθε ο Γκίλμπαρτ γι' αυτό. Επηρέασε τη συνεργασία τους. Μάλλον έγινε. Οι δημιουργικές διαφορές μπορούν να οδηγήσουν σε ένταση. Δικαίωμα. Είναι σημαντικό να επικοινωνείτε ανοιχτά σε τέτοιες καταστάσεις. Πιστεύετε ότι τα έργα τους θα ήταν διαφορετικά αν είχαν καλύτερη κατανόηση? Οριστικά. Η συνεργασία ευδοκιμεί στον αμοιβαίο σεβασμό και την αναγνώριση. Είναι συναρπαστικό πως η δυναμική μπορεί να διαμορφώσει καλλιτεχνικές δημιουργίες. Μάθημα 11. Έξυπνες αγορές. Έχω ψωνίσει στο διαδίκτυο για να έχω καλύτερη τιμή. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Οι ηλεκτρονικές αγορές μπορούν να εξοικονομήσουν πολλά χρήματα. Ακριβώς. Λοιπόν, τι ώρα σκοπεύετε να ξεκινήσετε τα ψώνια? Συνήθως προτιμώ να ψωνίζω το βράδυ όταν έχω περισσότερο χρόνο. Αυτό είναι λογικό. Είναι ωραίο να περιηγείστε χωρίς περισπασμούς. Επιπλέον, μπορώ να συγκρίνω τις τιμές εύκολα χωρίς να βιάζομαι. Απολύτως. Βρήκατε κάποιες καλές προσφορές πρόσφατα? Ναι, βρήκα ένα υπέροχο ζευγάρι παπούτσια σε έκπτωση. Αυτό είναι φοβερό. Μου αρέσει όταν ανακαλύπτεις απροσδόκητες οικονομίες. Μάθημα 12. Εξερεύνηση μονοπατιών. Άκουσα για ένα όμορφο μονοπάτι που ονομάζεται Pine Valley. Α, το έχω ακούσει. Δεν είναι λίγο προκλητικό? Ναι, είναι, αλλά η θέα υποτίθεται ότι κόβει την ανάσα. Ακούγεται αξίζει τον κόπο. Μερικές φορές τα πιο δύσκολα μονοπάτια οδηγούν στα καλύτερα αξιοθέατα. Ακριβώς. Σας αρέσει η πεζοπορία σε δύσκολα μονοπάτια? Το κάνω. Δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης όταν φτάσετε στην κορυφή. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Απολύτως. Έχετε κάνει κάποια δύσκολη πεζοπορία πρόσφατα? Όχι πρόσφατα, αλλά θα ήθελα πολύ να ασχοληθώ με το Pine Valley αυτή τη σεζόν. Μάθημα 13. Αντιμετώπιση του εθισμού. Πρέπει να μιλήσουμε για ψυχολογικό εθισμό στο αλκοόλ. Ναι, είναι ένα σοβαρό ζήτημα που αντιμετωπίζουν πολλοί άνθρωποι. Αυτό το πρόβλημα μπορεί να έχει τρομερές συνέπειες για την υγεία ενός ατόμου. Απολύτως. Μπορεί να επηρεάσει κάθε πτυχή της ζωής τους. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αυξηθεί η ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτό. Ναι, η κατανόηση των σημαδιών μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να αναζητήσουν βοήθεια νωρίτερα. Ποιοι πιστεύετε ότι είναι αποτελεσματικοί τρόποι για να υποστηρίξετε κάποιον που αγωνίζεται? Η ενθάρρυνση και η παροχή πόρων μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Οριστικά. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός συστήματος υποστήριξης για ανάκτηση. Μάθημα 14. Φτιάχνοντας σάλτσα. Φτιάξατε τη σάλτσα για βραδινό? Ναι, χρησιμοποίησε ένα μείγμα από σάλτσα ντομάτας και αλεσμένα μπαχαρικά. Ακούγεται νόστιμο.
Τι είδους μπαχαρικά προσθέσατε? Πρόσθεσα σκόρδο, βασιλικό και μια πρέζα νυφάδες τσίλι για λίγη φωτιά. Ουάου, αυτό ακούγεται γευστικό. Έχετε κάποιο μυστικό συστατικό? Λοιπόν, μου αρέσει να προσθέτω λίγη ζάχαρη για να ισορροπήσω την οξύτητα. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Το παν είναι να βρεις τη σωστή ισορροπία, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η μαγειρική είναι σαν τέχνη. Κάθε μικρή λεπτομέρεια έχει σημασία. Ανυπομονώ να γευτώ τη δημιουργία σου. Μάθημα 15. Υπηρεσία μεταφοράς. Το λεωφορείο πέφτει και στους 2 τερματικούς σταθμούς. Ναι, σταματά τόσο στους εγχώριους όσο και στους διεθνείς τερματικούς σταθμούς. Αυτό είναι βολικό. Κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο. Απολύτως. Κανείς δεν θέλει να περπατήσει μακριά με βαριές αποσκευές. Δικαίωμα. Πόσο συχνά τρέχει το λεωφορείο? Τρέχει κάθε 15 λεπτά, κάτι που είναι πολύ καλό. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Μισώ να περιμένω για μεταφορά. Κι εγώ. Είναι ωραίο να έχεις μια αξιόπιστη επιλογή. Σίγουρα θα σκεφτώ να πάρω το λεωφορείο την επόμενη φορά που θα ταξιδέψω. Μάθημα 16. Πολιτισμός νέων. Οι άνθρωποι της νεανικής κουλτούρας παίρνουν συχνά το παράδειγμα τους από άλλους. Ναι, είναι συναρπαστικό πως οι τάσεις εξαπλώνονται στους κοινωνικούς κύκλους. Απολύτως. Οι νέοι επηρεάζονται τόσο πολύ από τους συνομιλίκους τους. Μπορεί να είναι θετικό και αρνητικό, ανάλογα με το παράδειγμα. Δικαίωμα. Είναι σημαντικό να προωθούμε θετικά πρότυπα. Ναι, και ενθαρρύνεται επίσης την ατομικότητα. Πώς πιστεύετε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης επηρεάζουν αυτό? Ενισχύει γρήγορα τις τάσεις, κάτι που μπορεί να είναι συντριπτικό. Οριστικά. Είναι ένα δίκοπο μαχαίρι για την νεολαία σήμερα. Μάθημα 17. Φαράγγι Yellowstone. Έχετε ακούσει για τα τείχη του φαραγγιού που έδωσαν το όνομά του στο Yellowstone? Ναι, είναι εκπληκτικά. Η γεωλογία εκεί είναι συναρπαστική. Περιοχή έχει πολλούς καταράκτες, συμπεριλαμβανομένου ενός που έχει ύψος 308 πόδια. Ουάου, αυτό ακούγεται απίστευτο. Θα ήθελα να το δω αυτοπροσώπως. Είναι εκπληκτικό πως η φύση δημιουργεί τέτοια ομορφιά. Απολύτως. Σας αρέσει να εξερευνάτε εθνικά πάρκα? Το κάνω. Κάθε πάρκο έχει τα δικά του μοναδικά χαρακτηριστικά και γοητεία. Ναι, και προσφέρουν τόσο μεγάλες ευκαιρίες για πεζοπορία και φωτογραφία. Ανυπομονώ να προγραμματίσω ένα ταξίδι στο Yellowstone κάποια μέρα. Μάθημα 18. Ο αντίκτυπος της τεχνολογίας. Είναι τρελό να σκεφτόμαστε πώς η τεχνολογία έχει διαμορφώσει τις κοινωνικές μας αλληλεπιδράσεις. Ναι, έχει αλλάξει εντελώς ο τρόπος που επικοινωνούμε. Απολύτως. Οι άνθρωποι είναι πιο συνδεδεμένοι από ποτέ, ωστόσο μερικές φορές νιώθουν απομονωμένοι. Δικαίωμα. Είναι ένα παράδοξο της σύγχρονης ζωής. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να εξισορροπήσουμε τη τεχνολογία και τις προσωπικές συνδέσεις? Ο καθορισμός ορίων με το χρόνο οθόνης μπορεί να μας βοηθήσει να εστιάσουμε στις πραγματικές αλληλεπιδράσεις. Συμφωνώ.
Είναι σημαντικό να είσαι παρόν αυτή τη στιγμή. Ναι, και να καλλιεργήσεις σχέσεις πέρα από τις ψηφιακές οθόνες. Ας κάνουμε μια συμφωνία για να έχουμε περισσότερες συνομιλίες πρόσωπο με πρόσωπο. Μάθημα 19. Καθημερινή μετακίνηση. Πηγαίνω με σχολικό λεωφορείο για το σχολείο κάθε μέρα. Αυτό είναι ωραίο. Πρέπει να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Ναι, είναι. Μου αρέσει να συνομιλώ με τους φίλους μου κατά τη διάρκεια της βόλτας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι γίνεται με την αδερφή σου? Εργάζεται σε άλλη πόλη, οπότε οδηγεί στη δουλειά. Πρέπει να είναι διαφορετικά για εκείνη χωρίς την εμπειρία του λεωφορείου. Ναι, έχει μεγαλύτερη μετακίνηση, αλλά απολαμβάνει τη δουλειά της. Είναι καλό να το ακούς. Το παν είναι να βρεις τη σωστή ισορροπία. Ακριβώς. Κάθε μετακίνηση έχει τα δικά της προνόμια και προκλήσεις. Μάθημα 20. Επίπεδα ενέργειας. Έχω παρατηρήσει μια διαφορά στο πώς νιώθεις το τελευταίο καιρό. Οριστικά. Έχω περισσότερη ενέργεια και νιώθω περισσότερο κίνητρο. Αυτό είναι φανταστικό. Τι πιστεύετε ότι προκάλεσε την αλλαγή? Έχω επικεντρωθεί περισσότερο στη διατροφή και την άσκησή μου. Αυτό είναι φοβερό. Ένας υγιεινός τρόπος ζωής μπορεί να κάνει μια τέτοια διαφορά. Ναι, έχει. Αισθάνομαι πιο παραγωγικός και θετικός συνολικά. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις την αφοσίωσή σου να αποδίδει καρπούς. Σας ευχαριστώ. Ελπίζω να ενθαρρύνει και άλλους να κάνουν παρόμοιες αλλαγές. Απολύτως. Το παν είναι να κάνετε μικρά βήματα για καλύτερη υγεία. Μάθημα 21. Κείμενα ιστορίας. Μόλις βρήκα μερικά κείμενα αμερικανικής ιστορίας σε άριστη κατάσταση. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους κείμενα είναι αυτά? Καλύπτουν διάφορες πτυχές της αμερικανικής ιστορίας, από την Επανάσταση μέχρι το κίνημα για τα πολιτικά δικαιώματα. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό είναι ένα ολοκληρωμένο φάσμα. Έχετε πλήρη λίστα με τα κείμενα. Ναι, το κάνω. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να τηλεφωνήσει στη Μαρία στο τηλέφωνο που έχω. Αυτός είναι ένας εξαιρετικός πόρος. Τα ιστορικά κείμενα μπορούν πραγματικά να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε καλύτερα το παρελθόν. Απολύτως. Είναι απαραίτητο να μαθαίνουμε από την ιστορία, δεν νομίζετε? Ναι, και το να έχεις αξιόπιστες πηγές το κάνει ακόμα καλύτερο. Ακριβώς. Σίγουρα θα το μοιραστώ με τους φίλους μου. Μάθημα 22. Συστάσεις εστιατορίου. Οπωσδήποτε, θα φτιάξω μια λίστα με τα προτινόμενα εστιατόρια στην περιοχή. Αυτό θα ήταν τόσο χρήσιμο. Πάντα ψάχνω για νέα μέρη για να δοκιμάσω. Μεγάλος. Ποιο είδος κουζίνας απολαμβάνετε περισσότερο? Λατρεύω το ιταλικό φαγητό, ειδικά τα ζυμαρικά και την πίτσα. Τέλειος. Υπάρχει ένα φανταστικό ιταλικό εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Το έχω ακούσει. Ποια είναι η ειδικότητά τους? Τα λαζάνια τους είναι απίστευτα και το τιραμισού είναι κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε. Ακούγεται νόστιμο. Ανυπομονώ να το ελέγξω. Θα το προσθέσω στη λίστα μαζί με μερικά άλλα αγαπημένα. Μάθημα 23. Πρόγραμμα πληρωμών.
Το πρόγραμμα πληρωμών έχει οριστεί σε 2 φορές την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Βοηθάει στον προϋπολογισμό, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα ισχύει. Τώρα, ας συζητήσουμε τα συγκεκριμένα, σωστά? Απολύτως. Ποιες είναι οι βασικές λεπτομέρειες που πρέπει να καλύψουμε? Θα πρέπει να μιλήσουμε για την ημερομηνία έναρξης και τυχόν πιθανά μπόνους. Καλή ιδέα. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε πότε πρέπει να γίνει η πρώτη πληρωμή. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλα είναι ξεκάθαρα και για τους δυο μας. Ναι, η διαφάνεια είναι σημαντική σε κάθε συμφωνία. Σύμφωνος. Ας οριστικοποιήσουμε τα πάντα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε ομαλά. Μάθημα 24. Σχέδια έργου. Έχετε σκεφτεί κάποια συγκεκριμένα βήματα για να πετύχετε τους στόχους σας? Απολύτως. Σκοπεύω να συνεχίσω ένα έργο που θα επικεντρώνεται στην κοινωνική εργασία. Ακούγεται αξιοθαύμαστο. Τι έχετε στο μυαλό σας? Θέλω να οργανώσω μια τοπική εκδήλωση καθαρισμού. Τι ωραία ιδέα. Μπορεί πραγματικά να ενώσει την κοινότητα. Ακριβώς. Επιπλέον, αυξάνει την ευαισθητοποίηση για περιβαλλοντικά ζητήματα. Έχετε σκεφτεί πώς να το προωθήσετε? Ναι, σκοπεύω να χρησιμοποιήσω μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τοπικά φυλάδια. Αυτό είναι ένα σταθερό σχέδιο. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια. Μάθημα 25. Διακοπές στην παραλία. Γεια. Έχετε πάει ποτέ διακοπές στην παραλία? Ναι, λατρεύω την παραλία. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη για χαλάρωση. Αυτό είναι φοβερό. Πού πήγατε το τελευταίο σας ταξίδι στην παραλία? Επισκέφτηκα μια παραθαλάσσια πόλη με όμορφες αμμουδιές. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποιες δραστηριότητες απολαύσατε εκεί? Πέρασα πολύ χρόνο κολυμπώντας και κάνοντας ηλιοθεραπεία. Αυτές είναι οι καλύτερες δραστηριότητες στην παραλία. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό? Ναι, τα θαλασσινά ήταν καταπληκτικά. Φρέσκο και νόστιμο. Μπορώ να φανταστώ. Οι διακοπές στην παραλία είναι πάντα τόσο αναζωογονητικές. Μάθημα 26. Ασκήσεις κόρντιο. Συνήθως παραμένω σε ασκήσεις καρδιό όπως το τρέξιμο και το ποδήλατο. Αυτό είναι υπέροχο. Το κόρντιο είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της καλής υγείας. Απολύτως. Βοηθά στη βελτίωση της αντοχής και διατηρεί την καρδιά δυνατή. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέρος για τρέξιμο ή ποδήλατο? Μου αρέσει να τρέχω στο πάρκο. Είναι τόσο αναζωογονητικό. Τα πάρκα είναι τέλεια γι' αυτό. Μου αρέσει να κάνω ποδήλατο κατά μήκος της προκυμαίας. Αυτό ακούγεται όμορφο. Η θέα πρέπει να είναι καταπληκτική. Είναι πραγματικά. Επιπλέον, κάνει την προπόνηση πιο ευχάριστη. Ακριβώς. Το παν είναι να βρείτε δραστηριότητες που αγαπάτε. Μάθημα 27. Μόντρεαλ. Επίσης, στην επαρχία του Κεμπέκ, υπάρχει η πόλη του Μόντρεαλ. Ναι. Είναι μια τόσο ζωντανή πόλη με πλούσιο πολιτισμό. Από όλες τις γαλλόφωνες πόλεις της Βόρειας Αμερικής, είναι πραγματικά μοναδική.
Μου αρέσει το πως συνδυάζει την ευρωπαϊκή γοητεία με τη σύγχρονη ζωή. Ακριβώς. Τα φεστιβάλ και οι καλλιτεχνικές σκηνές είναι απίστευτες εκεί. Και η σκηνή του φαγητού είναι καταπληκτική. Δοκίμασες πουτίνι? Ναι, είναι νόστιμο. Ένα που πρέπει να δοκιμάσετε για όποιον το επισκεφτεί. Απολύτως. Το Μόντρεαλ έχει τόσα πολλά να προσφέρει. Ανυπομονώ να επισκεφθώ ξανά και να εξερευνήσω περισσότερα. Μάθημα 28. Διατήρηση αντικειμένων ασφαλή. Είναι σημαντικό να διατηρείτε τα αντικείμενά σας ασφαλή, ειδικά τα πολύτιμα. Συμφωνώ απόλυτα. Πώς αποθηκεύετε το δικό σας? Τα αποθηκεύω σε ένα γερό κουτί και το κρατάω κλειδωμένο. Ακούγεται έξυπνη ιδέα. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μέρος γι' αυτό? Ναι, το κρατάω σε μια ντουλάπα όπου δεν φαίνεται. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι απαραίτητο να προστατεύουμε τα υπάρχοντά μας από ζημιά ή κλοπή. Ακριβώς. Φτιάχνω επίσης μια λίστα αποθέματος για το τι υπάρχει μέσα. Αυτό είναι πολύ οργανωμένο. Πρέπει να σας βοηθήσει να παρακολουθείτε τα πάντα. Οριστικά. Μου δίνει ηρεμία, γνωρίζοντας ότι όλα είναι ασφαλή. Μάθημα 29. Ταξιδιωτικά σχέδια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες τοποθεσίες στο μυαλό σας? Ναι, σκεφτόμουν να επισκεφτώ την παραλία και μερικά κοντινά βουνά. Αυτά ακούγονται σαν όμορφα μέρη για εξερεύνηση. Συμφωνώ. Μου αρέσει πόσο ποικίλο μπορεί να είναι το τοπίο. Θα κάνετε πεζοπορία στα βουνά? Απολύτως. Η πεζοπορία είναι μια από τις αγαπημένες μου δραστηριότητες. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Έχετε κάποιο αγαπημένο μονοπάτι? Ναι, υπάρχει ένα μονοπάτι που οδηγεί σε έναν εκπληκτικό καταράκτη. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα να το δω κάποια μέρα. Μάθημα 30. Τοπικές αγορές. Για το δρομολογιό μας, μπορούμε επίσης να εξερευνήσουμε τις τοπικές αγορές για φρέσκα θαλασσινά. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω φρέσκο, τοπικό φαγητό. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε τον πολιτισμό. Ξέρετε κάποιες συγκεκριμένες αγορές που πρέπει να επισκεφτούμε? Ναι, υπάρχει ένα διάσημο στο κέντρο της πόλης που είναι γνωστό για την ποικιλία του. Τέλειος. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω μερικά νέα πιάτα. Είμαι σίγουρος ότι θα βρούμε μερικές εκπληκτικές επιλογές εκεί. Και είναι πάντα διασκεδαστικό να αλληλεπιδράς με τοπικούς πολιτές. Απολύτως. Συχνά έχουν τις καλύτερες συστάσεις. Μάθημα 31. Στολή γάμου. Μπορείτε να με βοηθήσετε να διαλέξω ένα ρούχο. Έχω έναν γάμο να παρευρεθώ. Φυσικά. Τι στυλ έχεις στο μυαλό σου? Σκέφτομαι επίσημα, αλλά θέλω να ξεχωρίσω λίγο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα ωραίο κοστούμι με pop χρώμα θα μπορούσε να λειτουργήσει καλά. Μου αρέσει αυτό. Ίσως μια φωτεινή γραβάτα ή τετράγωνο τσέπης. Ναι, ακριβώς. Θα προσθέσει μια ωραία πινελιά στην εμφάνισή σας. Πιστεύετε ότι πρέπει να πάω για ένα κλασικό μαύρο κοστούμι ή κάτι διαφορετικό?
Ένα ναυτικό κοστούμι θα μπορούσε να είναι μια κομψή εναλλακτική του μαύρου. Καλό σημείο. Θα το σκεφτώ σίγουρα. Μάθημα 32. Οικονομικές πτυχές. Πρέπει να συζητήσουμε τις οικονομικές πτυχές της συμφωνίας. Ναι, αυτό είναι κρίσιμο. Σε τι πιστεύετε ότι πρέπει να εστιάσουμε πρώτα? Λοιπόν, πρέπει οπωσδήποτε να συμφωνήσουμε για την τιμολόγηση και τους όρους πληρωμής. Απολύτως. Οι σαφείς όροι θα βοηθήσουν στην αποφυγή παρεξηγήσεων αργότερα. Δικαίωμα. Πόσο συχνά πιστεύετε ότι πρέπει να γίνονται οι πληρωμές? Νομίζω ότι ένα πρόγραμμα 2 φορές την εβδομάδα θα λειτουργούσε καλά για εμάς. Αυτό ακούγεται δίκαιο. Ας βεβαιωθούμε ότι είναι όλα τεκμηριωμένα. Ναι, είναι απαραίτητο να έχετε τα πάντα γραπτά για λόγους αφήνειας. Σύμφωνος. Ας συντάξουμε ένα συμβόλαιο σύντομα. Μάθημα 33. Αισθήσεις στη φύση. Ήταν εδώ πρώτη και οι ήχοι, οι μυρωδιές και τα αξιοθέατα είναι πολύ μαγευτικά. Ξέρω. Η φύση έχει τον τρόπο να κατακλείζει τις αισθήσεις μας. Απολύτως. Είναι σαν να βρίσκεσαι σε διαφορετικό κόσμο. Ναι, και σε κάνει να εκτιμάς την ομορφιά γύρω σου. Έχετε νιώσει ποτέ απόλυτα ήρεμοι στη φύση? Οριστικά. Υπάρχει κάτι ηρεμιστικό στο να είσαι σε εξωτερικό χώρο. Συμφωνώ. Είναι μια μεγάλη απόδραση από το καθημερινό άγχος. Ακριβώς. Πρέπει να σχεδιάσουμε περισσότερες υπαίθριες περιπέτειες μαζί. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Μάθημα 34. Καλοκαιρινός τουρισμός. Το καλοκαίρι είναι η εποχή που οι περισσότεροι τουρίστες επισκέπτονται εδώ. Ναι, είναι εκπληκτικό να βλέπεις τόσους πολλούς ανθρώπους να απολαμβάνουν την περιοχή. Απολύτως. Η ατμόσφαιρα είναι τόσο ζωντανή και ζωντανή. Λατρεύω το πως τα πάρκα και οι παραλίες ζωντανεύουν αυτή τη σεζόν. Δικαίωμα. Είναι η τέλεια ευκαιρία για υπαίθριες δραστηριότητες. Έχετε παρατηρήσει κάποια αγαπημένα σημεία στα οποία σειραίουν οι τουρίστες? Οριστικά. Η Προκυμαία είναι πάντα γεμάτη οικογένειες και φίλους. Και οι τοπικές αγορές είναι γεμάτες με επισκέπτες. Ναι, είναι μια εξαιρετική στιγμή για να προωθήσετε και τις τοπικές επιχειρήσεις. Μάθημα 35. Αντιμετώπιση της απόρριψης. Πώς αντιμετωπίζετε την απόρριψη? Υπενθυμίζω στον εαυτό μου τα δυνατά μου σημεία και συνεχίζω να προχωρώ. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η εστίαση στα θετικά μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Ναι, είναι σημαντικό να παραμείνετε ανθεκτικοί. Έχετε βρει κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές που λειτουργούν για εσάς? Συχνά μιλάω με φίλους για υποστήριξη και ενθάρρυνση. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Το να περιβάλλετε τον εαυτό σας με θετικότητα είναι το κλειδί. Απολύτως. Με βοηθάει να ανακτήσω την αυτοπεποίθησή μου. Θαυμάζω την οπτική σου. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πώς χειρίζεσαι τις προκλήσεις.